Καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Βρίσκομαι στη γέφυρα της Παπαδιάς. Είναι η υψηλότερη σιδηροδρομική γέφυρα που έχουμε στην Ελλάδα, με ύψος που φτάνει, παιδιά, έως και τα 100 μέτρα. Η κατασκευή της ξεκίνησε στα τέλη του 1800 επί Χαριλάου Τρικούπη και παραδόθηκε το 1906. Ένα μεγαλοπίβολο έργο για την τότε εποχή, που στα εγγένειά της βέβαια μαζεύθηκε πλήθος πολιτικών και αξιωματούχων της χώρας, και βέβαια με πρώτο και καλύτερο τον διάδοχο, τον βασιλιά Κωνσταντίνο. Ο βασιλιάς λοιπόν είπε στον άμυρο τον μηχανοδηγό να ανέβει επάνω στη βαριά ατμομηχανή, να πάει 2-3 φορές πάνω κάτω τη γέφυρα να δούμε αν αντέχει. Εφόσον λοιπόν τσεκάρανε ότι η γέφυρα αντέχει, ανέβηκε και ο βασιλιάς και πέρασε λοιπόν με την ατμομηχανή τη γέφυρα, με φανφάρες και τρομπέτες και τα λοιπά. Καταλαβαίνετε, τώρα σας βάζω στο κλίμα της εποχής, και εγκαινιάστηκε η γέφυρα. Μια γέφυρα που στο πέρασμα του χρόνου καταστράφηκε 2 φορές. Την πρώτη το 1941, καθώς την ανατείναξαν οι Βρετανοί, και τη δεύτερη το 1944, που την ανατείναξαν οι Γερμανοί. Ξαναφτιάχτηκε όμως το 1948, διότι αυτή η σιδηροδρομική γέφυρα είναι τμήμα της σιδηροδρομικής γραμμής, η οποία περνάει μέσα από το φαράγγι του Ασοπού. Και γιατί περνάει μέσα από το φαράγγι του Ασοπού? Διότι θέλουν να προστατέψουν τη σιδηροδρομική γραμμή από τυχόν κανονιοβολισμούς που μπορούσαν να την πλήξουν εχθρικά πλοία που θα πλέανε στο Μαλιακό κόλπο. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, που έχει να κάνει και με το μονοπάτι των σιδηροδρομικών. Για να μπορέσουν να κατασκευάσουν τη σιδηροδρομική γραμμή μέσα στο φαράγγι του Ασοπού, οι τότε μάστορες της εποχής κλήθηκαν και κατασκευάσαν ένα μονοπάτι στο οποίο περνάγανε τα μουλάρια φορτωμένα με ράγες, έτσι ώστε να μεταφέρουν τα υλικά για την κατασκευή της σιδηροδρομικής γραμμής. Οι δε μάστορες της εποχής, παιδιά, κάνανε εφάνταστα πράγματα και βρήκανε εκπληκτικές λύσεις για να φτιάξουν ένα μονοπάτι το οποίο περνάει μέσα από το εκπληκτικό φαράγγι του Ασοπού. Θα το δούμε μαζί το μονοπάτι των σιδηροδρομικών και θα καταλάβετε πολύ καλά τι λέμε. Ένα μονοπάτι με στοές οι οποίες έχουν σκαφτεί με σφυρί και καλέμι, με ειδικά στηρίγματα για να μην πέφτουν βράχια και πέτρες κατά την μεταφορά των σιδηροδρομικών υλικών. Μια εκπληκτική κατασκευή και βέβαια ένα δικό μας, μια δικιά μας ακόμη πολιτιστική κληρονομιά που έχουμε